Πήγεται κάποιος δίπλα σου και δεν ξέρεις τι να κάνεις. Αρχικά χαλάρωσε και πάρε μια βαθιά ανάσα. Αφού χαλάρωσες, ψάξε για κάτι που επιπλέει, όπως ένα σωσίβιο, πέταξέ το και καθοδήγησέ τον έτσι ώστε να έρθει έξω με ασφάλεια. Βάλουμε έξω το θύμα, το οποίο έχει τις αισθήσεις του, το τοποθετούμε σε θέση ανάνυψη για σιγουριά και να βγάλει τυχόν νερό το οποίο έχει καταπιεί. Σε περίπτωση που το θύμα δεν αναπνέει, τότε πρέπει να ξεκινήσουμε το πρωτόκολλο της κάρπας, το οποίο είναι θέμα για επόμενο βίντεο. Βέβαια, αν θέλεις να νιώθεις πιο άνετος, σε περίπτωση που πνίγεται κάποιος δίπλα σου, μπορείς να έρθεις στους Dolphins και να γίνεις ένας πιστοποιημένος ναυαγοσώστης. Για περισσότερες πληροφορίες στο patraslifeguards.gr.